Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για μία ακόμα λαχταριστή συνταγή. Σήμερα φτιάχνουμε ζυμαρικά κοχύλια με γέμιση σπανάκι και μαλακό τυρί σαν ρικότα, το οποίο φτιάχνεται χωρίς γαλακτοκομικά και είναι ένας γευστικός τρόπος να φάμε υγιεινά, εύκολα και νόστιμα χωρίς ζωικά υλικά. Αρχίζουμε με τη ρικότα χωρίς γάλα, που ένα από τα συστατικά είναι και τα αγαπημένα Κάσιους. Όπως και στις περισσότερες συνταγές, για να μαλακώσουν και να γίνουν πιο κρεμώδη στο χτύπημα, τα μουλιάζουμε από βραδύς ή τουλάχιστον 1 με 2 ώρες σε ζεστό νερό. Επόμενο βασικό υλικό είναι το τόφου, που τώρα πια μπορείς να το βρεις εύκολα σε μεγάλα σούπερ μάρκετ και θα ενισχύσει σε πρωτεΐνη το γεύμα μας. Όπως θα έκανε και ένα κανονικό τυρί. Αν δεν βρίσκεις τόφου, μπορείς να αντικαταστήσεις με ένα φυτικό άλυμα τυριού. Το κόβω σε κομμάτια και το βάζω σε ένα μπλέντερ μαζί με διατροφική μαγιά που θα δώσει τη χαρακτηριστική γεύση του τυριού, σκόνη κρεμμυδιού και σκόνη σκόρδου. Βάζω και χυμό λεμονιού γιατί μια οξύτητα χρειάζεται. Όπως πάντα, εκτός από το βίντεο θα βρεις όλα τα υλικά της συνταγής στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Και μια που είσαι εκεί, γράψε μου και ποιες άλλες συνταγές θα ήθελες να δεις. Όλα τα υλικά τα χτυπάς μέχρι να γίνουν μια ωραία λία κρέμα. Θα χρειαστεί κάθε τόσο να σταματάς το χτύπημα και να καθαρίζεις τα τυχώματα από το blender και να προσθέτεις λίγο νερό. Μία κουταλιά κάθε φορά μέχρι να έχεις αυτό το αποτέλεσμα. Αδειάζουμε σε ένα άλλο μπολ ή σε κάποιο πιάτο, ρίχνουμε λίγο φρέσκο πιπέρι και βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να ετοιμάσουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Σειρά τώρα έχει το σπανάκι, που σου έχω 2 τρόπους πώς να το χρησιμοποιήσεις. Αφού το πλύνεις καλά και το στραγγίξεις να φύγουν τα περισσότερα νερά, το ψιλοκόβεις και το ρίχνεις σε ένα τηγάνι με ελάχιστο λαδάκι και το αφήνεις να μαραθεί. Μπορείς να βάλεις όλη την ποσότητα που έχεις γιατί σε λίγα λεπτά, από τόσο, θα μείνει τόσο. Ανακατεύεις και αφήνεις να εξατμιστούν όλα τα υγρά του και μετά αφήνεις στην άκρη να κρυώσει. Αν βαριέσαι όμως όλη αυτή τη διαδικασία, μπορείς κάλλιστα να το βάλεις ομό σε μπλέντερ μαζί με το φυτικό τυρί που φτιάξαμε πριν από λίγο και να ενωθεί με τα υλικά. Αλλά μπορεί έτσι με αυτόν τον τρόπο να σου βγάλει και πιο πολλά υγρά. Παράλληλα βάζεις σε μια κατσαρόλα νερό να βράσει και θα ρίξεις τα ζυμαρικά που θα χρησιμοποιήσεις μαζί με λίγο αλατάκι και αφήνεις να βράσουν al dente όσο λέει και η συσκευασία. Συνήθως είναι 8 με 9 λεπτά. Τώρα πίσω στο σπανάκι που έχει κρυώσει, ρίχνουμε και το τυρί που ετοιμάσαμε πριν και τώρα μπορείς να το βάλεις ή σε κορνέ για να μπορείς να γεμίσεις τα ζυμαρικά πιο εύκολα ή το αφήνεις όπως είναι και θα γεμίσεις με ένα κουταλάκι μικρό. Θα σου δείξω αργότερα πώς το έκανα και με τους 2 αυτούς τρόπους και αποφασίζεις εσύ ποιο θα διαλέξεις. Τέλος θα φτιάξουμε και μια πλούσια σάλτσα ντομάτας για να κολυμπάνε τα ζυμαρικά μας. Κόβουμε σε μικρά κομμάτια κρεμμύδι και μπόλικο σκορδάκι. Το κρεμμύδι θα το σοτάρουμε σε ένα τηγανάκι με λίγο ελαιόλαδο μέχρι να μαλακώσει και να καραμελώσει. Θα ρίξουμε μετά το σκόρδο, το ψιλοκομμένο σκόρδο, το μπελτέ ντομάτας, που αφού το κάψουμε λίγο για να βγουν τα αρώματα, ρίχνουμε και το ντοματάκι κονκασέ. Δίνουμε γεύση με μπόλικο αλατάκι, φρεσκοκομμένο πιπέρι και μία καλή κουταλιά ρίγανη. Άμα θες να βάλεις φρέσκια, μπορείς. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει αποξηραμένη από το χωριό. Και φυσικά σάλτσα ντομάτας χωρίς λίγο βασιλικό δεν γίνεται. Αν έχεις φρέσκο, κόβεις λίγα φιλαράκια και τα ψιλοκόβεις ή βάζεις 1 με 2 κουταλιές του γλυκού ξερό.
Αφού ανακατέψεις, αφήνει τη σάλτσα να βράσει για περίπου 10 με 15 λεπτά. Για το στήσιμο τώρα, σε ένα ταψί θα ρίξουμε τη σάλτσα που μόλις φτιάξαμε, απλώνουμε καλά και γεμίζουμε τα κοχύλια με την κρέμα τυριού με το σπανάκι. Όπως βλέπεις τώρα, είναι πολύ πιο εύκολη η διαδικασία με το κορνέ, γιατί απλά ανοίγεις λίγο το ζυμαρικό, γεμίζεις με μια καλή ποσότητα ευκολότερα και μέσα σε λίγα λεπτά θα έχεις τελειώσει. Το κάθε κοχύλι το βουτάς μετά στη σάλτσα με ένα μικρό κενό μεταξύ τους. Εναλλακτικά, αν δεν έχεις άλλη επιλογή, μπορείς να γεμίσεις προσεκτικά και με το κουταλάκι του γλυκού, αλλά να έχεις προετοιμαστεί ότι θα κάνεις περισσότερη ώρα για το καθένα. Προαιρετικά ρίχνεις και λίγο φυτικό τυρί από πάνω με γεύση παρμεζάνας, καλύπτεις με αλουμινόχαρτο και βάζεις στον φούρνο για 30 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου, ενώ αφαιρείς το αλουμινόχαρτο τα τελευταία 5 λεπτά του ψησίματος. Μόλις βγάλεις από το φούρνο, σερβίρεις έτσι όπως είναι ακόμα ζεστό με φρέσκο ψωμάκι. Και αυτή η συνταγή έφτασε στο τέλος της. Και όπως πάντα σου αρέσουν οι συνταγές μου, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και θα χαρώ να τα πούμε στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά! Ωραίο. Πολύ.